Περιμένουμε τα δικά σας τηλεφωνήματα και τα δικά σας μηνύματα. Μην ξεχνάτε 2, 10, 57, 07, 678 και 679. Περιμένουμε τα δικά σας μηνύματα. Είσαστε ευχαριστημένοι από τις εκλογές, από τους ανθρώπους που εσείς επιλέξατε να κάνουν καλύτερα την πόλη σας? Για στείλτε μας μηνυματάκια. Παίρνετε το κινητό, γράφετε όσο, αφήνετε κενό, γράφετε αυτό που εσείς επιθυμείτε ή αυτό που εγώ σας ζήτησα και το αποστέλλετε στο 54954. Και σε ένα από αυτά τα πρόσωπα, Πέτρο, θα πάμε τώρα. Έναν άνθρωπο ο οποίος έχει περάσει πάρα πολύ δύσκολες στιγμές. Πάρα πολύ δύσκολα χρόνια. Έχει περάσει πάρα πολύ καλές στιγμές στην πολιτική. Ναι. Η πολιτική είναι κάτι το οποίο το αγάπησε από την πρώτη στιγμή, από τα εφηβικά του κιόλας χρόνια όταν ήταν μαθητής. Βρέθηκε όμως από το Ζενήθ στον Αδύρ. Βρέθηκε από το Ζενήθ στον Αδύρ, όπως ακριβώς το είπες. Ένας άνθρωπος ο οποίος βρέθηκε να κατηγορείται για εμπλοκή στο παραδικαστικό κύκλωμα. Βλέπουμε, είναι ο Πέτρος ο Μαντούβαλος, ο οποίος μας μίλησε λίγο πριν τις εκλογές. Δυστυχώς για τους λόγους, τους όρους που υπάρχουν στην προεκλογική περίοδο, είναι μια συνέντευξη την οποία εμείς δεν μπορέσαμε να προβάλλουμε. Μιλάει για πρώτη φορά για τη μαύρη περίοδο της ζωής του, έτσι τη χαρακτηρίζει εκείνη την περίοδο, όταν βρέθηκε βασικός πρωταγωνιστής και ένας εκ των βασικών κατηγορουμένων για το παραδικαστικό κύκλωμα. Μας μιλάει για τον τρόπο με τον οποίο αντιμετώπισαν οι δημοσιογράφοι και τα μέσα μαζικής επικοινωνίας, γενικότερα την οικογένειά του και τα παιδιά του, τα οποία τα κυνηγούσαν ακόμα και έξω από το σχολείο για να τους αποσπάσουν μια δήλωση για το ποιόν του πατέρα τους, για το ποιοι του στάθηκαν εκείνη την περίοδο από το κόμμα του, από τη Νέα Δημοκρατία. Δεν υπήρξαν πάρα πολλοί. Και το λέει ξεκάθαρα. Δεν υπήρξαν πάρα πολλοί αυτοί που του στάθηκαν. Για την απόφαση του να άρει την ασυλία του και να κάτσει στο εδόλιο του κατηγορουμένου. Κάτι το οποίο δεν συνηθίζεται. Κάτι το οποίο τα λεπορία κλπ. Για τα όνειρά του, τις φιλοδοξίες του και φυσικά μας μιλάει και για την προσωπική του ζωή. Και για ποιο λόγο όλος αυτός ο προεκλογικός αγώνας που έκανε με τη Δημαρχία για τον Δήμο του Πειραιά έφερε σε δεύτερη μοίρα την προσωπική του ζωή και τη σχέση του με μια πάρα πολύ όμορφη κοπέλα. Πάμε να το δούμε. Για ένας Πειραιώτης από τη Μάνη, έτσι. Ένας Πειραιώτης γεννημένος, μεγαλωμένος, πλήρως δραστηριοποιημένος σε αυτή την πόλη. Ήσουν ανήσυχος ως νέος? Ναι, ήμουν πολύ ταραξίας. Ταραξίας. Ήμουν ένα ζωηρό παιδί. Και ο πατέρας αυστηρός? Ο πατέρας μου αυστηρός, αλλά γενικά μπορεί να ήμουν καλός μαθητής μέχρι το Λύκειο. Αλλά ήμουν πολύ ανήσυχο παιδί, ήμουν διάολος. Δηλαδή? Παίρναμε τα ποδήλατα, σκανούμαστε, φεύγαμε, πήγαμε μέχρι τις γραμμές του ηλεκτρικού, φεύγαμε το Φάληρο, ανεβαίναμε στην Αθήνα, πηγαίναμε στη Λαχαναγορά, στο Ρέντι. Η μητέρα μου νόμιζε ότι είμαι κάπου εδώ, γυροφέρνω. Πλακωνόμασταν. Έχουμε κοινά βιώματα με πολλά παιδιά και από την πόλη και από τη ζωή μου. Και δεν χαρακτηριζόμουν σαν ανήσυχο παιδί, ήμουν άτακτος. Η νομική πώς προέκυψε? Από τις πρώτες τάξεις. Ξέρω, την τρίτη γυμνασίου τότε που πήγαινα, την πρώτη τάξη λυκείου, δεύτερα και τρίτη. Έβλεπα ότι έχω μια τάση να γίνω δικηγόρος. Το ήθελα πάρα πολύ. Ήθελα να σπουδάσω νομικά. Μου άρεσε. Νομίζω ότι τα κατάφερα να μιλάω. Ήθελα να οργανώσω καλύτερα το μυαλό μου, τη σκέψη μου. Είναι μια σχολή που σου δίνει πάρα πολλές δυνατότητες και πολύ σημαντική υποδομή, εάν την κάνεις και εσύ και την επεξεργαστείς. Πράγματι λοιπόν, προέκυψε η νομική. Κατά τη διάρκεια της φοιτήσεώς μου, βέβαια, μέτριος φοιτητής ήμουνα, γιατί εργαζόμουν. Ήμουν σε μια πάρα πολύ σκληρή δουλειά. Δύσκολα φοιτητικά χρόνια. Δύσκολα φοιτητικά χρόνια, γιατί τα επέλεξα εγώ. Δεν είμαστε η πλούσια οικογένεια για να έχουμε χρήματα πολλά, αλλά περνάγαμε πάρα πολύ καλά. Όμως εγώ επέλεξα να έχω χρήματα, να είμαι ανεξάρτητος και πήγα και βρήκα την πιο φρικτή δουλειά που υπάρχει. Πιστεύω, γιατί γι' αυτό τους καταλαβαίνω πολλές φορές και τους νιώθω. Ήμουν εργάτης στους καθαρισμούς στο Πέραμα. Είναι μια δουλειά. Σκληρή. Δεν είναι σκληρή. Είναι κάνεις λάθος, δηλαδή δουλεύεις σε κάτι μπουλμέδες σχετικά, την πραγάτησες αυτού του και πέφτεις, γλίστρησες, είναι χίλια κομμάτια. Είναι αιωνία. Επικίνδυνη. Δεν υπάρχει επικίνδυνη, γι' αυτό να τους καταλαβαίνετε. Ιδιαίτερα αυτούς φωνάζουν, παραπονιόνται στο Πέραμα και στη βάση. Η πολιτική πώς προέκυψε, η ανασχόλησή σου με τα κοινά? Η ανασχόληση με τα κοινά ξεκίνησε έτσι από το σχολείο, μικρό παιδάκι. Τότε είχαν πρωτογίνει οι μαθητικές κοινότητες. Και τότε που το βάζαν και τα λοιπά, είχαν 3-4 φορές είχαν ξαναγίνει. Άντε να βάλω να δω τι γίνεται. Και είχα βάλει τότε στα 15 μελή και τα λοιπά. Είχα βγει πρώτος. Στο δικηγορικό σύλλογο που είναι νέο δικηγοράκι εγώ τότε, ξαφνικά βάζω και κλαίγομαι.
Εξελέγει ήμουν ίσως ο νεότερος σύμβουλος του Δικηγορικού Συλλόγου. Σε τι ηλικία τότε, Πέτρο? Πώς, 28 ήμουν, 30 ξέρω. Εκεί λοιπόν με βρήκε ο Χρήστος ο Αγραπίδης, ενώ ήμουν σύμβουλος του Δικηγορικού Σύλλογου, μου ζήτησε να γίνω δημοτικός σύμβουλος υποψήφιος και το δέχτηκα. Στην πολιτική πήρα και έχω πάρει πολύ μεγάλες χαρές, έχω πάρει πολύ μεγάλη τιμή. Εγώ ήμουν μακριά από ίντριγκες, συμμαχίες, κόλπα, παρασκήνια. Μόνος μου κατέβηκα, μόνος μου τα έκανα και στηρίχθηκα μόνο στον κόσμο. Πήρα όμως και πίκρες. Αυτό που με στεναχωρεί περισσότερο πήρε πίκρες η οικογένειά μου. Δηλαδή έχασα τον μπαμπά μου με την πίκρα αυτή. Βέβαια δεν τελείωσε καλά αυτό το θέμα, αλλά τον έχασα τελικά. Πάντως το 2005 ναι. Ήταν μια δύσκολη περίοδος για σένα. Τραγική ήταν. Η πιο δύσκολη, έτσι. Ναι, ήταν πάρα πολύ άσχημη περίοδος και μια περίοδος που πιέστηκα πάρα πολύ. Το κόμμα σου σε στήριξε τότε, έχεις κάποια πικρία μέσα? Με στήριξαν όλοι οι βουλευτές, όλοι με στήριξαν φίλοι μου αγαπημένοι, τους οποίους τους αγαπώ. Δηλαδή, τα ζήταγα την άρση της βουλευτικής μου ασυλίας. Εγώ δεν έκανα έτσι μέσα εκεί. Έλεγα, αν δεν μου πάρει τη βουλευτική ασυλία, παρετούμε και από βουλευτής. Ξέρω ότι βλέπουν τη συνέντευξη, αυτά βλέπουν τη συνέντευξη και λέει, ρε ηλίθιε Μαντούβα, λέει. Έρε βλάκα που πήγες και έδωσες στην ασυλία σου, πέρασες δικαστήριο 9 μήνες, αθώθηκες αμόφωνα και καθόσαν στο σκαμνί και έλεγες παρόν. Τέλος πάντων, εγώ δεν πιστεύω στους κακοποιούς της πολιτικής. Δεν πιστεύεις. Το ακούσατε? Είναι πολύ βλαβεροί οι κακοποιοί της πολιτικής. Και υπάρχουν κακοποιοί. Υπάρχουν όμως, έτσι. Υπάρχουν κακοποιοί της πολιτικής. Εντάξει. Τελεία και πάμε. Δεν θέλω και να πάρει πίκρες. Η ζωή επιφυλάσσει πολλά. Θέλω να δυσκολευτεί. Αλλά τα πολλά μπορεί να είναι η κόρη μου. Μπορεί να θέλει να γίνει πολιτικός, δεν θα της το απαγορεύσω. Θέλω πραγματικά να έχουν πορεία όπως την κρίνουν ανεξάρτητη. Από μόνα τους τα παιδιά, γιατί όταν τα παιδιά τα είχαμε στο σχολείο και προσέχαμε να μεγαλώνουν προσεκτικά και να τα φροντίζουν και βγαίνοντας από το σχολείο και πηγαίνοντας στο σχολικό λεωφορείο να τα ακούσει σαν δημοσιογράφος, να ακούει ο κόσμος. Αυτά έχουν μεγαλύτερη σημασία. Και τους βγήκαν με 6 μαρκούτσια και με 6 κάμερες και τους λέγανε αγαπάτε τον μπαμπά σας. Το ακούσα αυτό που σου λέω πηγαίνοντας από το σχολείο του. Το λες και να ταιριάζω πραγματικά. Ναι, εγώ να δεις τι έπαθα. Από το σχολείο, δηλαδή μια απόσταση από εδώ εκεί. Και φεύγουν ξαφνικά 6 μαρκούτσια και λέει τον αγαπάτε τον μπαμπά σας, τον αγαπάτε τον μπαμπά σας. Εκεί πλέον μου έρχεται να κάνω μια μπαμ και να τελειώνει η κορυφή. Γιατί πλέον δεν μπορεί να το αντέξει. Τα παιδιά σου τι ηλικία έχουν μια σχεδόν? Η Σοφία είναι 17,5 ετών και 18 τώρα, μπήκε στο πανεπιστήμιο. Και ο Σταύρος είναι στη Δευτέρα Γυμνασίου. Αδυναμία στο γιο στην κόρη. Αδυναμία στην κόρη και συνέχεια της ζωής και του μέλλοντος της αιώνας των αιώνων να μην για το όνομα το μανιάτικο, το Μαντούβαλο στο Σταύρο. Αλλά αδυναμία είναι στην κόρη, Σοφία μου. Προσωπική σου ζωή, το όνομα Σύση τι σου λέει? Σου θυμίζει κάτι? Μου θυμίζει, δεν μου θυμίζει, είναι ορισμένα πράγματα τα οποία μπαίνουν σε μια προσωπική σφαίρα πολύ προσεκτική και οι αναφορές που έκανα ήταν πάρα πολύ προσεκτικές και επειδή υπάρχουν πολλοί άνθρωποι. Το λέω γιατί υπάρχουν. Δεν μας αφορά αυτό το πράγμα. Καλά, αυτό με ενδιαφέρει. Εγώ στη ζωή μου περνάω πάρα πολύ καλά και από εκεί και πέρα την προσωπική ζωή, αλήθεια Πέτρο μου, ανθρώπων, είτε είμαι, είτε δεν είμαι, είτε σκέπτομαι, είτε αναπολώ, είτε σχεδιάζω, μην τους βάζουμε. Μην τους βάζουμε στη ζωή μου. Αν ήθελα εγώ να βάλω κάτι στη ζωή μου, θα το έλεγα ευθεία. Οι αναφορές. Είναι μια περίοδος που είμαι πολύ προβληματισμένος και σκέπτομαι πάρα πολύ. Δεν πετάω. Στην προσωπική μου ζωή δεν πετάω. Είμαι όμως ικανοποιημένος με αυτό που κάνω. Έκανα πολύ δύσκολες επιλογές στην προσωπική μου ζωή. Δεν ξέρω, θα δούμε τι θα φέρει η ζωή. Έκανα πάρα πολύ δύσκολες επιλογές. Και εν ώψη αυτής της διαδικασίας, μου στοιχίζει αυτή η διαδικασία σε πολλά επίπεδα. Λίγο πριν κλείσουμε, θέλω να σου πω κάποια ονόματα πολιτικών και να μου πεις την προσωπική σου άποψη. Κώστας Καραμανλής. Τον πίστεψα πάρα πολύ. Και τον υπηρέτησα. Η αδιαφορία του αυτή, ως ηγέτου. Θα το πω δηλαδή, είναι βέβαιο θα τον βρω κάποια στιγμή, θα το πω έτσι όπως πρέπει να το πω. Η αδιαφορία του στο πρόβλημά μου. Στο πρόβλημα του πρώτου του βουλευτή στον Πειραιά. Τρίτον έπρεπε, έναν τρίτον άβαζε να μου μιλήσει, να κάνει, δηλαδή δεν μπορώ να το ξεχάσω. Κάποια στιγμή ήμασταν στη Θεσσαλονίκη, ήμουν ανεξάρτητος βουλευτής και βασανιζόμουν εγώ τότε με το δικαστήριο. Ήταν και εκεί η συνοδεία του και αυτοί οι τύποι που τον συνοδεύανε και αυτοί της πρώτης γραμμής. Πάω λοιπόν όπως καθόντουσαν και γελάγανε με τις γυναίκες του και κάθομαι εκεί, δεν είχε θέση και κάθομαι γονατισός, με κάθισμα βαθύ.
για να έρθω στο ύψος του. Όχι, δεν του μιλάω όρθιος, έτσι. Τον κοιτάω. Δεν μου δίνει ιδιαίτερη σημασία και με κοιτάζει έτσι, γιατί καθόταν αυτός εδώ. Και του λέω, ρε Γιάννη, καλά. Δεν ενδιαφέρεστε για τίποτε. Δεν βλέπετε τι μου συμβαίνει. Δεν έχεις κάτι να μου πεις. Έτσι όπως τα έκανες, λίστα. Αυτόν που ο Γιάννης. Ποιος Γιάννης? Τώρα Γιάννη και κάθε Γιάννη που ήσασταν σε αυτή την παρέα που μου είπε σε μένα, έτσι όπως τα έκανες, λίστα. Και σε κοιτάω και με ξέρεις ποιος Γιάννης είσαι. Στο top, δεν πάει πιο top κοντά στον Πρωθυπουργό. Τώρα, αν σε κάποιο πρόβλημα, αν σου τύχει ή σου τύχει, σε δω στον δρόμο. Χτύπα ξύλο, έτσι. Σε δω στον δρόμο. Για τον άλλο τον κακοποιό θα του ρίξω καρπαζές. Σε δεν αξίζει ούτε καρπαζά να σου ρίξω. Σου πω, λίστα μόνος έτσι όπως σε βρήκανε. Τι θα πεις, ρε Γιάννη, που με κοιτάς έτσι κάτω στο σκουπίδι. Γιώργος Παπανδρέου. Αξιοπρεπέστατος άνθρωπος. Αυτά τα Γεωργάκης και οι αηδίες και τα κόλπα. Αυτά τα μειωτικά τα οποία. Είναι γελία και γελίωση τα λέγανε. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μια τακτική, είναι φιλοαμερικανός, καλά κάνει. Έχει αμερικανική παιδεία, καλά κάνει δικαίωμά του. Μπορεί να μην μιλάει καλά ελληνικά, δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Με ενδιαφέρει να είναι ένας έντιμος άνθρωπος, είναι γκατζετάκιας, πολύ καλά κάνει. Καθοδικός τύπος, έτσι. Είναι μεθοδικός, τσαμπουκά έδειξε. Δεν τον ψηφίζω. Δεν ψηφίζω το μνημόνιό του. Σκασίλα μου θα πει και ο ίδιος. Και από εκεί και πέρα νομίζω πως είναι ένας έντιμος πολιτικός που προσπαθεί για την πατρίδα μας. Αντώνης Σαμαράς. Ο Αντώνης είναι φίλος μου, ένας καλός αρχηγός του κόμματος. Δεν τον ψήφισα, ψήφισα τώρα την Πακογιάννη. Πιστεύω ότι σιγά σιγά θα στρώσει την προσπάθεια αυτή που κάνει. Τώρα Πακογιάννη. Τώρα είναι Μπεσαλού. Μου αρέσει. Είναι τίμια στη μεταξύ της πολιτική. Δοκιμάζεσαι για να είσαι φίλος της. Δεν υπήρξα ποτέ κολλητός τους και στο περιβάλλον. Την ψήφισα με όλη μου την καρδιά. Και το έκανα. Και βέβαια όχι μόνο δεν μετανιώνω. Άριστα έπραξα και το έκανα. Αν σου έλεγε υποθετικά μιλάω, έτσι. Ναι. Στον κομματικό σχηματισμό τον οποίο φημολογείται ότι θα κάνει. Να συμμετάσχει σε αυτή την προσπάθεια, θα το έκανες? Αυτή τη στιγμή ανήκω στη Νέα Δημοκρατία και στον αρχηγό της Αντώνη Σαμαρά. Λοιπόν, αυτό ήταν ο Πέτρος ο Μαντούπαλος. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που μου παραχώρησε αυτή τη συνέντευξη. Είναι ένας πολιτικός ο οποίος τα λέει έξω από τα δόντια. Βέβαια. Έξω από τα δόντια, τα λέει στα ράτα. Και θέλει και θάρρος τώρα να πάρεις τόσο ρίσκο, ενώ είσαι έτσι άτομο το οποίο έχει εκτεθεί σε πολλά επίπεδα και έχει λαβωθεί κιόλας. Και να στέκεσαι στα πόδια σου, να υπερασπίζεσαι ακόμα και την ερωτική σου ζωή, αλλά και τις όποιες επιλογές. Μπράβο του. Και μπράβο σου, βέβαια, έτσι. Και πρέπει να πούμε ότι πήρε πάρα πολύ καλό αποτέλεσμα στο Δήμο Πειραιά. Βγήκε τρίτος. Ο συνδυασμός του πήγε πάρα πολύ καλά. Και έχω ένα προαίσθημα ότι θα επιστρέψει στην κεντρική πολιτική σκηνή. Στη Νέα Δημοκρατία. Κάτι τέτοιο μου λέει η διαίσθησή μου. Τώρα δεν ξέρω. Οι κινήσεις τελευταίες που έκανε το φέρνουν όλο και πιο κοντά στη Ριγίλης.